Ας μιλήσουμε για ακουστικά. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεστε όταν μιλάμε για ακουστικά είναι ακριβώς αυτή εδώ η συσκευή. Έτσι μοιάζανε τα ακουστικά πριν από 15 με 20 χρόνια. Σίγουρα στο νου σας έχετε αυτές τις τεράστιες συσκευές. Αυτά τα ακουστικά πλέον δεν φτιάχνονται. Ήταν αναλογικά ακουστικά και όχι ψηφιακά όπως είναι όλα τα σημερινά. Σήμερα υπάρχουν δύο είδη ακουστικών. Ένας είναι αυτός ο τύπος εδώ και θα ήθελα να σας το δείξω. Αυτό είναι το μεγάφωνο που μπαίνει μέσα στο αυτί. Όπως βλέπετε είναι ένα μικρό ακουστικό. Αυτή η τεχνολογία είναι απίστευτη. Είναι συμβατό με Bluetooth και τελευταία είναι το ακουστικό με τις περισσότερες πωλήσεις. Το 50% των ακουστικών που πωλούνται είναι σαν αυτό. Ο δεύτερος τύπος ακουστικού είναι αυτός που έχετε σίγουρα υπόψη σας. Κάποιος γνωστός σας το φοράει. Είναι ένα ακουστικό που μπαίνει όλο μέσα στο αυτί. Έχει ένα μικρό νήμα, συνήθως από πετονιά, η οποία χρησιμεύει για να βάζουμε και να βγάζουμε το ακουστικό. Το ακουστικό μπαίνει όλο μέσα στο αυτί και δεν είναι όρατο. Υπάρχει και σε πιο μικρό μέγεθος, το οποίο χάνεται μέσα στον ακουστικό πόρο. Αυτό το ακουστικό είναι το πιο μικρό ακουστικό που φτιάχνεται σήμερα και η τεχνολογία του είναι πραγματικά φανταστική. Τώρα, όταν ξεκινήσετε να ψάχνετε για ακουστικό, εγώ θα σας πρότεινα να μην βιαστείτε να αποφασίσετε για το ποιο είδος ακουστικού θα φορέσετε, εάν πρώτα δεν δείτε και δεν δοκιμάσετε. Δηλαδή, θέλω να είναι μέσα στον ακουστικό πόρο ή θα είναι πίσω από το αυτί. Την απόφαση θα πρέπει να την πάρετε μαζί με τον ακουολόγο σας. Τα ακουστικά μεταφέρουν τον ήχο με διάφορους τρόπους. Το πρώτο ακουστικό αφήνει ανοιχτό τον ακουστικό πόρο, οπότε δεν έχουμε το φαινόμενο της απόφραξης. Ενώ το δεύτερο ακουστικό φράζει εντελώς τον ακουστικό πόρο. Θα πρέπει λοιπόν, δοκιμάζοντας και τις δύο τεχνολογίες, έπειτα να αποφασίσετε ποια από τις δύο είναι κατάλληλη για εσάς.